Πίσω στο θέμα του Sapiens Confidential, περιμένει αρκετή ώρα ο κύριος Τριανταφυλλίδης στο τηλέφωνο. Τον ευχαριστώ για την υπομονή του. Να καλημερίσω και τον Νίκο το σημείο που είναι εδώ μαζί μας. Να πάμε να πούμε καλημέρα πρώτα στον κύριο Τριανταφυλλίδη. Γεια σας, καλημέρα σας. Θα ήθελα λίγο, κύριε Τριανταφυλλίδη, γιατί ακούσαμε και τον κύριο Δαμιανού πιο πριν, να δούμε το... Να μπούμε στην πράξη και να κάνουμε μία έρευνα τώρα ή να συνεχίσουμε τις έρευνες αυτές που ήδη γίνονται πάνω και στα νέα δεδομένα που έχουμε. Πόσο δύσκολο, εύκολο είναι αυτό και τι σημαίνει ουσιαστικά για την Κύπρο αυτή η επαναλαμβανόμενη έκθεση γεγονότων που μας μαυρίζουν. Εγώ πιστεύω δεν έχουμε επιλογή και πρέπει να γίνει μία έρευνα τάχιστα. Ναι. Ενδεχόμενα θα πρέπει να οριστούν συγκεκριμένα πρόσωπα τα οποία να έχουν ανεξάρτητον κύρος, π.χ. 2-3 πρώην δικαστικοί αφυπηρετήσαντες με τη βοήθεια 2-3 πρώην ανακριτών της αστυνομίας. Λέω τώρα σκέψη. Παραδείγματα, ναι, ναι. Πρέπει να συσταθεί έναν ειδικό κλιμάκιο το οποίο να ερευνήσει τάχιστα και επειδή θα πηγαίνουν συνέχεια από ό,τι φαίνεται πληροφορίες, να είναι η έρευνα συνεχής, διότι, επαναλαμβάνω, δεν έχουμε επιλογή. Στην Κύπρο, κυρία αγαπητού, δεν είναι όλοι οι επαγγελματίες κλέφτες και απατεώνες. Ούτε όλοι οι θεσμοί είναι πορωμένοι και απατεώνες. Που είναι μια εικόνα η οποία βγαίνει προς τα έξω και δικαιωματικά ο πολίτης παρακολουθεί έμπροντος. Είναι συγκεκριμένα λίγα πρόσωπα τα οποία έχουν αμαυρώσει το όνομα αυτού του τόπου και αμαυρώνουν και το όνομα εκατοντάδων χιλιάδων επαγγελματιών οι οποίοι κάνουν τη δουλειά τους έντιμα. Και αυτά τα πρόσωπα τα οποία έχουν αμαυρώσει προς ίδιον όφελος, διότι έβγαλαν πάρα πολλά χρήματα ενδεχομένως, προς ίδιον όφελος έχουν αμαυρώσει το όνομα της χώρας, οφείλουν να πληρώσουν και αφού περάσουν μέσα από το βάσανο της δικαιοσύνης, διότι όλοι είναι αθώοι μέχρι αποδείξεις του αντιθέτου. Εγώ δεν είμαι υπέρ των δικών στις πλατείες. Όμως, για να καταλήξουν στη δικαιοσύνη, θα πρέπει να γίνουν εντελεχής έρευνα, οι ιδιοκτικές αρχές να τους προσάψουν ενώπιον της δικαιοσύνης και η δικαιοσύνη να μιλήσει. Πρέπει να γίνει τάχιστα. Δεν σηκώνει κουτσόν ποντιόν αυτή η ιστορία, ούτε τα πολιτικά κόμματα να ξεκινήσουν να ρίχνουν το έναν την ευθύνη του άλλου. Είναι ο τόπος ολόκληρος που αυτή τη στιγμή αμαυρώνεται. Το γεγονός ότι μάλλον φαίνεται να φέρνουμε από το εξωτερικό για να κάνουν αυτές τις έρευνες. Θα έλεγα ακόμα καλύτερα, διότι εκλείπει το στοιχείο της υποκειμενικότητας και μου θυμίζει και λίγο, να θέλετε να το, ναι, να το παραλληλήσω, επειδή υπάρχει δυστυχώς η φήμη, το σκουλούκιν του μη αδιάβλητου, αν κοιτάξετε ακόμα και σε ποδοσφαιρικούς αγώνες, φέρνουμε διαιτές από το εξωτερικό για να μπορούμε να διαιτεύσουμε. Ναι. Εκεί να φτάσαμε. Ο φύλαθρος, ναι. Δεν σημαίνει ότι ο Κύπριος διαιτητής είναι απατεώνας. Όχι. Αλλά είναι για να του περάσει το μήνυμα του φιλάθλου ότι ξέρετε, εδώ αυτός ο άνθρωπος που είναι η Ιταλία ή τη Σερβία δεν υποστηρίζει καμιά ομάδα και λάθη να κάνει θα είναι ανθρώπινα. Εισέτει περισσότερο σε αυτές τις περιπτώσεις που γίνονται έρευνες οι οποίες, επαναλαμβάνω, αμαυρώνουν το όνομα του τόπου, αλλά ναι, αμαυρώνουν και το όνομα των επαγγελματιών οι οποίοι σε δύσκολες εποχές, κυρία αγαπητού, για αυτόν τον τόπο, έβαλαν την καμπούρα τους που κάτω έντιμοι άνθρωποι για να στήσουν την οικονομία αυτού του τόπου. Και εγώ περίμενα και περιμένω από τους επαγγελματικούς συνδέσμους και τον δικό μου, τον Πανκύπριο Δικηγορικό Σύλλογο και των ελεκτικών και άλλους εμπλεκόμενους να βγουν μπροστά και να υποστηρίξουν ότι θέλουν να γίνουν έρευνες. Άμεσα. Πολύ σημαντικό. Κύριε Τριανταφυλλίδη, θέλω να ρωτήσω κάτι. Επειδή αναφέρατε 2, 3, ίσως και 4 φορές την λέξη τάχιστα, έχει φτάσει ο κόμπος στο χτένι δηλαδή και πρέπει να ενεργήσουμε με τόση ταχύτητα? Κοιτάξτε, όταν βγαίνουν αυτά τα οποία παρακολουθούμε και έχει
έχει κάποιον αρκετών καιρών που βγαίνουν σποραδικά διάφορα θέματα, τώρα βγαίνουν υπό μορφή νομοφροντίας. Εγώ δεν είμαι από εκείνους που λέω ότι αυτά όλα τα πράγματα, ναι, έτσι είναι όπως τα λέουν. Ότι εγώ στέκουν τέλος πάντων. Βέβαια, πρέπει να διερευνηθούν. Εγώ θέλω να διερευνηθούν και εκείνοι που ευθύνονται να αχθούν ενώπιον της δικαιοσύνης και οι θεσμοί οφείλουν να λειτουργήσουν. Και το τάχιστα το λέω, διότι δεν σηκώνει ο τόπος, η φήμη του τόπου, η υπόσταση της Κύπρου είναι το πώς μας βλέπουν οι ξένοι. Έχουμε έναν εθνικό πρόβλημα επιβίωσης. Χρειαζόμαστε τη συμπαράσταση των εταίρων μας. Δεν μπορούν οι εταίροι μας να βλέπουν αυτόν τον τόπο σαν να είναι ένας τόπος απατεώνων και ότι όλοι είμαστε απατεώνες. Το τάχιστα το λέω διότι πρέπει ευκίνοι που ευθύνονται να πάνε ενώπιον της δικαιοσύνης και να φύγει το πέπλον της απατεωνιάς πάνω από όλους τους υπόλοιπους που δεν φταίνουν τίποτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Τριανταφυλλίδη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα και μια και αναφέρθηκε, καλημέρα σας. Και μια και αναφέρθηκε ο κύριο Τριανταφυλλίδη και στους ελεκτικούς οίκους και τα λοιπά, να δούμε τι γίνεται. Να καλημερίσουμε μαζί με τον κύριο Ιορδάνου Νικόμου. Κύριε Ιορδάνου, έχουν περάσει σχεδόν 24 ώρα από τότε που ήρθαν οι νέες αποκαλύψεις και τα νέα δημοσιεύματα. Θέλω λίγο να μου πείτε εσείς πώς τα είδατε. Και από εκεί και πέρα, αν συμφωνείτε μαζί με τον κύριο Τριανταφυλλίδη, ότι θα πρέπει να βγείτε όλοι μπροστά, έτσι ώστε να καθαρίσει πλέον η πιάτσα. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Έχω ακούσει τον κύριο Τριανταφυλλίδη και θα έλεγα ότι είμαι της ουσίας συμφωνώ μαζί του. Συμφωνώ ότι οι λίγοι ενδεχομένως να αμαυρώνουν την εικόνα των πολλών. Και συμφωνώ ότι θα πρέπει να ξεκαθαριστεί είτε με έρευνα από εξωτερικούς τέλος πάντων εξεταστές ή από οποιαδήποτε άλλων κλιμάκιων οριστεί από την δημοκρατία. Ναι. Οπότε είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος με τα σχόλια του κύριου Τριανταφυλλίδη. Ωραία. Εσείς έχετε κάτι να επισημάνετε για αυτά που βγήκαν. Βγήκαν ελεγκτικοί οίκοι, μεγάλοι οίκοι και τα λοιπά, με ονόματα. Κάποιους τους έχουμε ξανασυναντήσει. Αυτά που έχουμε δει, να πω την αλήθεια, ότι δεν ήταν κάτι το οποίο εξένησε με την έννοια του ότι όντως έπαγε επιχειρηματική, επαγγελματική σχέση με Ρώσους επιχειρηματίες υπήρχε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ναι. Οπότε δεν είναι τυχαίο, δεν είναι προς έκπληξη το γεγονός ότι το βλέπουμε να παρουσιάζεται. Εκείνο που να πρέπει να ελεγχθεί. Είναι τραγικό βέβαια το γεγονός ότι δεν μας προκαλεί τίποτε έκπληξη πλέον. Κύριε Ιορδάνος, ναι, εγώ θα πω. Αυτό που λέμε τώρα να κοιτάξουμε είναι αν αυτά τα οποία αποκαλύψονται συνιστούν οποιαδήποτε άλλη ποινική ή άλλη παράνομη δραστηριότητα από αυτούς τα οποία τα αποδίδουν. Επειδή ο μεγάλος οίκος. Επειδή ο μεγάλος. Να ελεγχθούν πειρατικά ποινικά. Κάτι τελευταίο που είχα απορία από χθες. Ο μεγάλος οίκος που φαίνεται και βγαίνει προς τα έξω, επειδή δεν είναι εδώ στην Κύπρο που δημιουργήθηκε, είναι παγκόσμιος. Έχει γίνει το οτιδήποτε από το εξωτερικό για τον συγκεκριμένο οίκο ή δεν έχετε υπόψη σας? Αυτό που έχω υπόψη μου είναι ότι όλος ο σχεδιασμός εκ μέρους του οίκου γίνεται από το κεντρικά γραφεία του δικτύου στο εξωτερικό. Άρα σίγουρα και έχει γνώση και έχει δώσει. Ναι, το ότι σίγουρα το γνωρίζει πλέον, το γνωρίζει. Statements, δηλώσεις. Ναι. Άρα μένουμε σε αυτά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ιορδάνος. Να είστε καλά. Έλα, Νικόλα μου. Πάμε και στον κύριο Βελάρη. Κύριε Βελάρη, καλημέρα. Καλημέρες. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε πρώτα απ' όλα με αυτά που ακούσατε από τους προαλήσαντες, τον κύριο Τριανταφυλλίδη, αλλά και τον κύριο Ιορδάνους, και δεν ξέρω αν ο ΣΕΛΚ θα πρέπει να διερευνήσει κάποια πράγματα μετά από όλα όσα ήταν το φως της δημοσιότητας. Δεν έχει πια, νομίζετε, ο κόσμος βαρεθεί να ακούει τη λέξη διερεύνηση, ερευνητική επιτροπή, έρευνα, και να διψάει πια να δει και κάποια αποτελέσματα. Δεν νομίζετε ότι πλέον η λέξη διερεύνηση σημαίνει συγκάλυψη? Θυμάστε τη διερεύνηση για τον συνεργατισμό? Θυμάστε τους δημοσιογράφους πως έγραφαν κάθε μέρα τα διάφορα τα οποία βγαίναν στη χώρα? Έγινε μία
ερευνητική, διορίστη μια ερευνητική επιτροπή από κάποιο δικαστικό, εξέδωσε ένα πόρισμα, ήβρεν ότι είχαν διαπραχθεί σοβαρά ποινικά δικήματα και συνέστησε ότι αυτά έπρεπε να προσευχθούν ενώπιον της δικαιοσύνης. Εδώ και μερικά χρόνια παρεπέμφθει στην αστυνομία για να προχωρήσει τη διατύπωση, τη διεκταγωγή αστυνομικής ή ποινικής πλέον έρευνας και την προσαγωγή των οποιοδήποτε υπόψεων ενώπιον της δικαιοσύνης. Έχετε δει να έχει γίνει τίποτα? Έχετε δει κανέναν να το θυμάται? Έχουμε άλλη επιλογή, κύριε Βελάρη. Ναι, έχω. Παρακαλώ. Να ξυπνήσουμε και να αντιληφθούμε επιτέλους ότι έχουμε μια χώρα την οποία έχουμε κατασπαράξει. Γιατί κανείς από εμάς πια δεν αγαπά, ούτε και αγάπησε τη χώρα. Το μόνο που ενδιαφέρει την κοινωνία αυτή είναι το εγώ. Πώς θα περάσω εγώ, πώς θα τα βγάλω πέρα εγώ, καλημέρα κύριε Βελάρη και από μένα. Το εμείς δεν ενδιαφέρει κανένα. Μπορεί να πηγαίνει με το αυτοκίνητο να πετάξει τα σκουπίδια στην αυλή του γείτονα καθαρίζοντας. Δεν είναι πολύ καταθλιπτικό όμως, κύριε Βελάρη, το γεγονός ότι βγαίνουν προχθές τα δημοσιεύματα και ξεκινάμε και λέμε, εντάξει ρε παιδιά, έτσι πάμε και κάτι καινούριο. Του τύπου, ας πούμε, πλέον αυτό είναι το φυσιολογικό μας. Είναι τραγικό. Είναι. Αλλά αυτό έχει γίνει σταδιακά. Εγώ είμαι ένα από τα τέσσερα άτομα τα οποία το 1977 πρωτοσταυλίσαμε στην τροποποίηση του νόμου, ούτως ώστε να επιτρέπεται η επένδυση ξένων εταιριών με τη δημιουργία των λεγόμενων υπερακτίων, όπως τις λέγαμε τότε. Και τι ήταν το κλειδί? Ήτανε να μειώσουμε για τους ξένους αισθητά τη φορολογία αφενός και αφετέρου να συνάψουμε διμερείς συμφωνίες με τις διάφορες χώρες σύμφωνα με τις οποίες η πληρωμή φόρου στην Κύπρο να εκτερούσε τις εταιρείες αυτές από εισόδημα στη χώρα της προέλευσης. Αυτό έγινε το 1977 και υπήρξε μια μεγάλη εισροή εταιριών για αυτόν τον τρόπο από την Ολλανδία και την Γερμανία τότε. Μάλιστα. Υπήρχε όμως ένας συγκεκριμένος λόγος για την έλευση αυτών των χώρων. Και ήταν η πληρωμή μικρότερης φορολογίας. Αργότερα το θέμα ξέφυγε από κάθε έλεγχο. Διερωτηθήκατε ποτέ γιατί ερχόντουσαν οι Ρώσοι στην Κύπρο? Γιατί ερχόντουσαν οι Ιρανοί στην Κύπρο? Ο λόγος δεν ήταν για να ξεπλύνουν κύματα? Και δεν ήταν ο κάθε τυχόν ο οποίος τους αναλάμβανε και τους εξυπηρετούσε? Και στο τέλος τι έγινε? Οι κάθε τυχόντες ετέθησαν κάτω από τον έλεγχο της κεφαλαίου αγορά. Εκτός από τους δικηγόρους και τους λογιστές, οι οποίοι ανέλαβαν ήδη να αυτοελέγχονται. Αυτό δεν είναι σύγκρουση? Είναι δυνατόν σε μια μικρή χώρα, όπου ο καθένας γνωρίζει τον καθένα, να μην εμφυλοχωρούν μεταξύ επόπτου και επιτευγμένου οι φιλίες, η συναδελφική αλληλεγγύη και πάνω απ' όλα το κοινό επαγγελματικό συμφέρον? Βέβαια, κύριε Βελάρη, εδώ το βλέπουμε και σε άλλη περίπτωση. Υπάρχουν καταγγελίες για ιατρική αμέλεια και δεν βρίσκεται γιατρός για να πάει να αξιολογήσει τι έκανε ο συναδελφός του. Γιατί ρε παιδιά, σου λέει αύριο εγώ μπορώ να δουλεύω μαζί με τον άνθρωπο. Αν σας δείξω αλληλογραφία την οποία είχαμε την Κεντρική Τράπεζα της ως επόμενη. Πότε, κύριε Βελάρη? Το 2020. Όπου τους εισηγούμε συγκεκριμένα πράγματα. Πρώτον, έπρεπε να καταργηθούν τα ανώνυμα εμπιστεύματα. Η απάντησή τους ήταν, δεν είμαι θαρμόν.
Το δεύτερο ήταν ότι η εποπτεία των του τομέα παροχής υπηρεσιών δεν θα έπρεπε να είναι στα χέρια των επαγγελματικών του συλλόγων, αλλά σε μια κεντρική αρχή προσωρινά στην Επιτροπή Κεφάλαια Αγοράς και αργότερα σε μια άλλη κάτω από την ομπρέλα της οποίας θα ήσαν όλα τα αρμόδια σώματα τα οποία είχαν να κάνουν με αυτόν τον τομέα. Νομίζω είναι και αυτό που συζητούσαμε προηγουμένως με τον κύριο Τριανταφυλλίδη και συζητούσαμε και εχθές σε αυτό το στούντιο, ότι πάλι μόνο ξένοι μπορούν να μας ελέγξουν εμάς. Πάλι είναι ηρωνία. Άκουσα το, είχα την τύχη να ακούσω ότι λέγατε με τον κύριο Τριανταφυλλίδη, αλλά διαφωνώ με το θέμα της ανάληψης της εποπτείας από τον Επαγγελματικό Σύλλογο. Δεν μπορεί να φύγει στις μέλιστες από το μέλι, κύριε Σημεού. Δεν μπορεί. Είναι πολύ σημαντικό που λέει. Δεν μπορεί. Ενούλες μέλισσες δηλαδή, κυρία Βελάρη, εγώ που τα λέω έτσι λίγο διαφορετικά. Οι δικηγόροι είναι οι μέλισσες και η παροχή υπηρεσιών είναι το μέλι. Μάλιστα. Εδώ, εγώ άρχισα αυτό το επάγγελμα από τη δεκαετία του 60, ακολουθώντας τον πατέρα μου, ο οποίος έκανε το ίδιο επάγγελμα. Και η δουλειά μου, όπως και εκείνου ήταν, να προσπαθώ να εξυπηρετήσω την απονομή της δικαιοσύνης εμφανιζόμενος στα δικαστήρια. Σήμερα οι δικηγόροι, οι λεγόμενοι μεγάλο δικηγόροι, δεν κάνουν αυτή. Κάνουν business. Η εμφάνιση στα δικαστήρια αναρτήθεται σε προσωπικών εμισθών. Οι δε μεγάλο δικηγόροι ασχολούνται με παροχή υπηρεσιών. Μάλιστα. Κύριε Βελάρη, την ερχόμενη εβδομάδα θα ήθελα να σας έχω εδώ στο στούντιο. Ξέρω ότι είναι πολύ πρωί που το ορίσαμε για σήμερα. Όμως αυτά που λέτε ενδιαφέρουν πάρα πολύ και θέλω να σας έχω εδώ μαζί μου. Άρα, με τον Νίκο, κανονίζουμε την ερχόμενη εβδομάδα να δώσουμε συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ θερμά. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Νικόλα, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θες να δούμε λίγο για να μην είμαστε άδικοι έτσι εντάχει πολύ γρήγορα. Ναι, εγώ θέλω. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Πόσο over μπορείς να πάρεις σήμερα? Κάνα 15 λεπτό. Θα δούμε. Πάμε. Καταρχήν δεν θέλω να βάζουμε και όλους στο ίδιο καζάνι, αλλά. Δεν το κάνουμε εμείς ήδη, το κάνουμε μεταξύ τους. Δεν φταίμε εμείς. Και ο ίδιος ο κύριος Βελάρης το έχει διαχωρίσει. Μίλησε για μεγαλοδικηγόρους και όχι γενικά για όλους τους δικηγόρους. Καλά, είναι οι μεγαλοδικηγόροι είναι αυτοί που κάνουν business. Αλλά νομίζω αξίζει τον κόπο να κάνουμε μια. Ορίστε. Τίποτε βαζούρα για να μην πάρουν το πόνο. Λοιπόν, θέλω να κάνουμε μια αναφορά στον πρωταγωνιστή του τρέιλερ. Cyprus Confidential, έτσι πάρα πολύ σύντομα, του οικονομολόγου του κύριου Αλέξανδρου Αποστολίδη. Ένας άνθρωπος ο οποίος, όπως ανέφερε σε χθεσινή του δήλωση, έγινε πρωταγωνιστής χωρίς να το θέλει και χωρίς να το γνωρίζει. Ναι. Δήλωσε άγνοια για το πώς κατέληξε να είναι το κεντρικό πρόσωπο και έφτασε μέχρι του σημείου να κάνει απολογία. Απολογούμε, είπε, για τα σχόλια μου που τοποθετήθηκαν σε αυτό το πλαίσιο και που κάνουν κακό στους Κύπριους που εργάζονται σκληρά για να διασφαλίσουν ότι υπάρχει συμμόρφωση στον τομέα των επιχειρήσεων παροχής υπηρεσιών. Δεν θέλω τα σχόλιά μου να τους αποθαρρύνουν από την δουλειά τους. Ναι. Ο συγκεκριμένος οικονομολόγος δήλωσε και εξήγησε ότι τα σχόλιά του δεν ήταν για τις συγκεκριμένες κατηγορίες. Όταν ρωτήθηκε, δεν απαντούσε για τις συγκεκριμένες κατηγορίες. Χρησιμοποιούνται, είπε, τα όσα είπα σε σχέση με την κατάσταση τον Σεπτέμβριο στην Κύπρο, δείχνοντας πως σχολιάζω αυτές τις κατηγορίες τις οποίες εγώ δεν γνώριζα. Δεν ρωτήθηκα γι' αυτό και απαντούσα επί του συγκεκριμένου. Μπήκαν αποσπάσματα των δηλώσεων που έκαναν εκεί που. Σχόλιο, μάλιστα. Ναι, και μάλιστα άλλαξαν και οι δηλώσεις του στο συγκεκριμένο τρέιλερ χθες. Μα. Να πούμε ότι το να παρέχεις υπηρεσίες δεν είναι μεμπτό, δεν είναι παράνομο η παροχή υπηρεσιών από εταιρείες. Υπάρχουν εταιρείες που παρέχονται υπηρεσίες. Επειδή βγαίνει τώρα ο κόσμος. Η εξέλιξη του επαγγέλματος του δικηγόρου. Η εξέλιξη, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νικόλα μου, να είσαι καλά. Πάμε τώρα.